Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είχα την ευκαιρία ως αθλητής και ως Ολυμπιονίκης, πριν την ενασχόλησή μου με την πολιτική, να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο ή καλύτερα να πω στα γήπεδα όλου του κόσμου. Εκπροσώπησα και τίμησα την ελληνική σημαία και την πατρίδα μου με όλες μου τις δυνάμεις και έγινα δέχτης του θαυμασμού και της αναγνώρισης της παγκόσμιας κοινότητας. Πολλές φορές λόγω της καταγωγής μου. Από τη Μακεδονία τους έλεγα, του Μεγάλου Αλεξάνδρου, την αρχαία πόλη του Δίου, στη γενέτειρά μου την Πιερία, τη Βεργίνα. Αυτά προκαλούσαν δέος στους πολίτες του κόσμου και όχι άδικα. Αισθάνθηκα πολλές φορές ξεχωριστά υπερήφανος. Σήμερα όμως αισθάνομαι ότι λιδωρούμε, ότι κάποιοι, ακόμη και εδώ μέσα, με θεωρούν ίσως έναν ακραίο εθνικιστή που στόχο έχει μόνο να εξυπηρετήσει την εκλογική του πελατεία. Αισθάνομαι ότι η φωνή μου, όπως και οι φωνές χιλιάδων συμπολιτών μου, των Μακεδόνων συμπολιτών μου, δεν ακούγεται. Ότι αποφασίσατε να γράψετε μόνοι σας ένα κεφάλαιο στην ιστορία μας, χωρίς καν να υπολογίζετε την άποψή μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαι Μακεδόνας βουλευτής, που πήρε μέρος στα συλλαλητήρια που οργανώθηκαν και πέρυσι και φέτος στην Αθήνα. Γιατί βαθιά πιστεύω ότι η συγκεκριμένη συμφωνία δεν είναι επωφελία της πατρίδας μου. Η Συμφωνία των Πρεσπών παραχωρεί στους Σκοπιανούς μακεδονική ταυτότητα και μακεδονική γλώσσα. Και αυτό αποτελεί διαστρέβλωση της ιστορίας και βαθιά προσβολή για τους Έλληνες. Καμία προηγούμενη κυβέρνηση και κανένας πρωθυπουργός της Ελλάδος δεν είχε αναγνωρίσει σε επίσημο κείμενο ούτε μακεδονική γλώσσα, ούτε βέβαια μακεδονική εθνότητα. Βάζετε σε περιπέτειες τις επόμενες γενναίες, καθώς οι αλυτρωτικές διαθέσεις των Σκοπιανών τώρα θα ξεκινήσουν, τώρα θα γιγαντώσουν. Η διαφωνία της Νέας Δημοκρατίας είναι επί της ουσίας και έχει απολύτως εθνικά χαρακτηριστικά και όχι κομματικά. Τα ιστορικά επιχειρήματα υπάρχουν και είμαι σίγουρος ότι θα διατυπωθούν από τις ομιλίες άλλων βουλευτών, όπως επίσης και σημεία της συμφωνίας όπως αυτή έφτασε στη Βουλή των Ελλήνων. Γι' αυτό και θα σταθώ μόνο σε δύο σημεία. Στην απαξίωση της άποψης της συντριπτικής πλειοψηφίας των Ελλήνων που αποτυπώνεται ξεκάθαρα σε όλες τις μετρήσεις. 7 στους 10 πολίτες απορρίπτουν τη συμφωνία που υπογράφηκε, ενώ το ίδιο λένε και οι μισοί ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ. Το 49% των ψηφοφόρων του κυρίου Τσίπρα δεν ήθελαν να υπογραφεί η Συμφωνία των Πρεσπών. Προφανώς γιατί και αυτοί τη θεωρούν επιζήμια για τη χώρα. Και δεύτερον, στην απαξίωση του ίδιου του πολιτικού συστήματος, αφού αυτή η διαπραγμάτευση και αυτή η συμφωνία είναι αποτέλεσμα των χειρισμών αυτής της κυβέρνησης που γύρισε την πλάτη σε όλα τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι πραγματικά μια ιστορική συνεδρίαση σημερινή. Γράφουμε σήμερα μια νέα σελίδα στην ιστορία της πατρίδας μας και θεωρώ ότι κάποιοι ίσως δεν το έχουν αντιληφθεί. Η αναμέτρησή μας με την ιστορία θα είναι αμήλικτη. Ο ιστορικός του μέλλοντος θα γράψει μελανές σελίδες στην ιστορία της χώρας. Στην ιστορία που γράφηκε με αίμα και συνοδεύτηκε από αγώνες που έκαναν όλη την Ιφίλιο να υποκληθεί. Δεν θα σας κουράσω με επιμέρους, εξίσου όμως σημαντικές συνέπειες αυτής της συμφωνίας, στον οικονομικό ή στον εμπορικό τομέα. Η Νέα Δημοκρατία έχει λάβει μια απολύτως ξεκάθαρη θέση. Πρόκειται για μια συμφωνία η οποία ζημιώνει τα εθνικά συμφέροντα της χώρας μας, αφού εκτός αυτών των δύο κρίσιμων ζητημάτων ανακύπτει και σειρά άλλων, όπως για παράδειγμα το πρόβλημα που δημιουργείται με τις εμπορικές ονομασίες. Υπάρχει όμως και ένα άλλο πρόβλημα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Όσοι ζούμε στη μακεδονική γη, νιώθουμε ανήμποροι να εξηγήσουμε στα παιδιά μας γιατί ξαναγράφεται η ιστορία.
Νιώθουμε πως πρέπει να τους πείσουμε για όσα γνώριζαν έως τώρα ιστορικά ότι δεν ήταν δεδομένα και δεν ήταν αυτονόητα. Αισθανόμαστε υπόλογοι απέναντί τους εξαιτίας των δικών σας χειρισμών, ακόμη και αν κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σας αποτρέψουμε για αυτή την επιζήμια συμφωνία. Μην ψηφίζετε λοιπόν τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ας μείνουμε στην ιστορία ως εκείνοι που είπαν το μεγάλο πατριωτικό όχι για την ιερή οίκη της Μακεδονίας μας. Ας σκεφτεί, ας αναλογιστεί ο καθένας και η καθεμιά από εμάς σε αυτή την αίθουσα αν στέκεται με καθαρό βλέμμα απέναντι στην ιστορία και στην πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς το λόγο